Προωθείται τώρα ο Μισός. Ψάχνει στήριγμα και προσπαθεί να βρει το Χρυσοστόμου. Βγήκε ο Στυλιανού. Γκολ 1-0 η ΑΕΛ. Στο 35 οι φίλοι της πανηγυρίζουν το πρώτο γκολ. Στην προώθηση του Μισού, στην παλιά ακριβία για τον Χρυσοστόμου, αυτός παραβίασε την αιστεία του Στυλιανού. Τόμις ο Χρυσοστόμου που αφιερώνει τον γκολ στον Σέποκ. Κέρδισε ο Γαρφόζης. Μέσα στην περιοχή πάντα Γαρφόζης γυρίζει. Απόκρουση αμυντικό, γίνεται ένα μπέρδεμα. Βόλεμα, πλασάρει πάνω στο τερματοφύλακα. Εκπληκτικές φάσεις. Η μπάλα δεν απομακρύνεται. Νέα προσπάθεια από τους παίκτες της ΑΕΛ. Φρασάρει και γκολ ο Γαρφόζης στο 2-1. Στο 85 λύτρωση για την ΑΕΛ. Με περιπετειώδη τρόπο η μπάλα τελικά κατέληξε στο πλεκτό του Στυλιανού. Έγινε φάση διαρκείας. Τελευταίος που ακούπησε την μπάλα ο Γαρφόζης και το 2-1. Κεφαγιά 1-0. Η ΑΕΛ που ξεκινά με τους καλύτερους ιονούς στο δεύτερο μέρος. Στο 7ο λεπτό της επανάληψης ανοίγει το σκορ με την κεφαγιά του Γιώζεφ Σέποκ. Μετά την παγιά που βγήκε από τα δεξιά, ο Σέποκ ανοίγει το σκορ